Τι σημαίνει ποιότητα IFM? Ποιότητα IFM σημαίνει ότι τα ιδανικά μας που αφορούν την ποιότητα, το προϊόν και τον πελάτη είναι αμετάβλητα. Και ανεξάρτητα από το πώς και πού τα προϊόντα IFM χρησιμοποιούνται, η ποιότητα IFM είναι ενσωματωμένη στο προϊόν, από την σχεδίασή του μέχρι και την κατασκευή του, προς όφελος των πελατών μας. Τα προϊόντα μας δεν παρουσιάζουν κανένα πρόβλημα σε παρεμβολές. Ακόμα και ο στατικός ηλεκτρισμός δεν αποτελεί ζήτημα. Αντέχουν στο ψύχος και τις υψηλές θερμοκρασίες από τους μείον 50 βαθμούς Κελσίου έως και τους 180 βαθμούς Κελσίου. Οι εξαιρετικά σταθερές συνδέσεις τους αντέχουν σε δυνάμεις μέχρι και 800 νιούτον. Μπορούν να λειτουργούν μέχρι και υπό 750 λίτρα νερού την ώρα. Σε υψηλές θερμοκρασίες ή και υψηλές πιέσεις. Σε 90% σχετική υγρασία. Αυτό σημαίνει ότι για λόγους δοκιμής, ο αισθητήρας θα υποστεί φθορά 15 ετών μέσα σε 24 εβδομάδες. Δοκιμάζουμε τα πάντα, αν χρειαστεί, ακόμα και σε κλίμακα χιλιοστού. Χρησιμοποιούμε υλικά που δεν είναι έφλεκτα, που αντέχουν ακόμα και πάνω από τους 700 βαθμούς Κελσίου. Οι συνθήκες εφαρμογών μπορεί να είναι σκληρές. Οι συνθήκες δοκιμών μας είναι σκληρότερες. Όλα τα προϊόντα IFM περνούν από αυτά τα τεστ, από τους αισθητήρες μέχρι τα συστήματα επικοινωνίας και την τεχνολογία ελέγχου, για ένα καλύτερο προϊόν. Αυτό είναι αποδεκτό καθώς ενώνει όλους τους εργαζόμενους της IFM χωρίς συμβιβασμούς και είναι η μόνιμη βάση των δραστηριοτήτων τους. Σε όλα τα μέρη του κόσμου συνεισφέρουμε σημαντικά, ώστε να προσφέρουμε προστιθέμενης αξίας προϊόντα στους πελάτες μας. Με πάνω από 40 χρόνια εμπειρίας και εξαιρετική ποιότητα, συνεχίζουμε την εξέλιξή μας. Αυτό σημαίνει ποιότητα IFM. IFM Electronic. Πάντα δίπλα σας.